Το Ράλι Ακρόπολης για μένα είναι ένας ξεχωριστός ήλιος στη ζωή μου. Δηλαδή, ονειρεύομαι πάντοτε να μπορώ να τρέξω στο Ράλι Ακρόπολης, ανεξάρτητα αποτελέσματος, γιατί είναι η πραγματική έννοια της λέξης περιπέτεια. Και αποφασίσαμε λοιπόν να κάνουμε αυτό το Ράλι Ακρόπολης. Εγώ 23 χρονών, χωρίς καμία αυτή, και ήταν μπαίνουμε μέσα και όπου πάμε. Είναι ένα όνειρο που είχα από μικρός, που ήθελα να τρέξω. Το κατάφερα. Είναι ο πρωταγωνιστής των ραλί. Η κυρία δυναμική των ραλί στην Ελλάδα ήταν το Ράλι Ακρόπολης. Είναι κούραση, υδρότας, ευχαρίστηση, κατάθλιψη όταν τελειώνει. Είναι θρησκεία, είναι πάθος, είναι κάτι ανεπανάληπτο στη ζωή μου. Είναι ένα παιχνίδι εμπειρίας όπως είναι η ζωή. Και το πιο έτσι χαριτωμένο Ακρόπολης ήταν αυτό που είχα σπάσει το πόδι μου, παίζοντας ποδόσφαιρο, και τελικά καταφέραμε σιγά σιγά να βγούμε πρώτοι Έλληνες, να πάρουμε τους βαθμούς και μετά να πάρουμε και το πρωτάθλημα. Το Ράλι Ακρόπολης είναι η ψυχή των ελληνικών αγώνων μηχανοκίνητου αθλητισμού. Είναι ένα κομμάτι της ζωής μας. Είναι οι άνθρωποι του. Είναι οι θεατές του. Είναι ο κόσμος που πηγαίνει στα βουνά. Είναι ένας άξιος πρεσβευτής της Ελλάδας στα πέρατα του κόσμου. Είναι ένα κορυφαίο πολιτισμικό γεγονός για τη χώρα. Τελεία. Η Ελλάδα που όλοι θέλουμε. Αυτή είναι η κορυφαία διοργάνωση για όσους αγαπούν τον μηχανοκίνητο αθλητισμό. Παρακολουθώ πάντα αυτόν τον αγώνα με αμείωτο ενδιαφέρον. Φέτος το Ράλι Ακρόπολης συμπληρώνει 70 χρόνια μιας λαμπρής πορείας, γεμάτη ένταση, πάθος, συγκίνηση και αδρεναλίνη. Έχτισαν αντιστοίχως την πρώτη και τη δεύτερη θέση. 71 οδηγοί από τους καλύτερους του κόσμου κάνουν τις τελευταίες προετοιμασίες τους και ξεκινούν για να διεκδικήσουν ο καθένας για λογαριασμό του τη νίκη. Πιστές στροφές, άγρια φρεναρίσματα, προσπεράσματα συνθέτουν ένα ρηψοκίνδυνο παιχνίδι όπου οι μηχανές ταυτίζονται με τον άνθρωπο. Έχει αποκτήσει διεθνώς την φήμη του πιο σκληρού αυτοκινητιστικού αγώνα στον κόσμο. Αυτό αποδεικνύεται εξάλλου και από το ότι από τα 132 αυτοκίνητα που ξεκίνησαν, εγκατέλειψαν από την πρώτη κιόλας μέρα τα 30. The surface here is good by Greek standards, it's murderous by any other. This is the big one, the Rally of Gods. Συνηθίζω να λέω ότι η αξία αποδεικνύεται από την αντοχή στον χρόνο. Το Ράλι Ακρόπολης κλείνει φέτος 70 χρόνια. Αυτό που πρέπει να καταλάβουμε όλοι σαν Έλληνες είναι ότι αυτός ο αγώνας αποτελεί μέρος της πολιτιστικής μας κληρονομιάς. Και κάθε φορά που με ρωτάνε γιατί το λες αυτό, λέω να σας πω πώς ξεκίνησε. Ξεκίνησε από την ανάγκη των ανθρώπων να δουν και να δείξουν την ομορφιά του τόπου. Αν πάμε πίσω στη δεκαετία του 50, όταν αυτό γεννιέται, οι δρόμοι και τα αυτοκίνητα είναι πολύ πιο δύσκολα στην Ελλάδα. Και την ίδια στιγμή οι άνθρωποι, λόγω του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου, έχουν μετακινηθεί. Ας πούμε, ο παππούς μου δεν είχε δει ποτέ θάλασσα στην Αρκαδία. Όταν λοιπόν είδε για πρώτη φορά θάλασσα και συνειδητοποίησε πόσο όμορφος τόπος είναι η Ελλάδα, αυτό του γέννησε μια ανάγκη να ξαναδεί μέρος της Ελλάδος. Το Ράλι Ακρόπολης λοιπόν γεννήθηκε γιατί θέλαμε να δούμε και να δείξουμε την ομορφιά του τόπου. Αυτό το αντικείμενο είναι για μένα το μέσο με το οποίο ασχολήθηκα με το Ράλι Ακρόπολης. Το Ράλι Ακρόπολης έγινε από τρεις φίλους. Τον κύριο Παπαμιχαήλ, τον κύριο Νικολόπουλο του Έθνους και εμού. Καθίσαμε και είπαμε πώς θα το πούμε. Και αρχίσαμε ο καθένας να λέει την ιδέα του. Παιδιά, να το πούμε Ακρόπολης. Έρχονται και σου δίνουν συγχαρητήρια. Ωραίο ράλι.
Με 56 πρωταγωνιστάς ξεκίνησε το φετινό ράλι Ακρόπολης, το μεγαλύτερο του έτους για τη χώρα μας. Η χρονομέτρηση τότε γινόταν με ρολόγια χειρός και πλέον η ακρίβεια του χρόνου των ειδικών διαδρομών γινόταν στη σημερινή αφετηρία με χρονόμετρα χειρός, όπως γίνεται και σήμερα με τη λογική του να ξεκινάνε σε ακέραια λεπτά, και όταν έφταναν στον τερματισμό έβγαινε ο συνοδηγός από το αυτοκίνητο, ερχόταν στο τραπεζάκι που ήταν ο κριτής, είχε μία καρτέλα, έβαζε αυτή την καρτέλα μέσα σε αυτή τη σχισμή και αφού την έβαζε κούρδιζε το ρολόι, το μηχανισμό του ρολόι, το ρολόι ήταν κλεισμένο, το έστριβε και με το τάκ που αν το ακούσατε υπήρχε ένας μηχανισμός ο οποίος με ένα καρμπόν τύπωνε απάνω στην κάρτα την ώρα. Ώρα, λεπτά, δευτερόλεπτα. Όχι δέκατα, δευτερόλεπτα. Το ράλι Ακρόπολης είναι με δύο κουβέντες ένα σημαντικό, σημαδιακό, σημαίνον πολιτισμικό γεγονός για τη χώρα. Η χώρα χάρη στους αγώνες αυτοκινήτου και ειδικά στο ράλι Ακρόπολης αποκτάει μια νέα μορφή. Ανοίγονται δρόμοι για το Ακρόπολης, κοινότητες έρχονται κοντά, αποκτούν νέα ενότητα, υπάρχουν νέες εμπορευματικές σχέσεις, υπάρχει τουριστική ανάπτυξη στις περιοχές αυτές και υπάρχει και μια λαϊκή μυθολογία που αναπτύσσεται. Δεν είναι τυχαίο ότι από τα 197 πληρώματα που συμμετείχαν στην σημαντικότερη από πλευρά συμμετοχών χρονιά το 81, τερμάτισε μόλις το 14%. Αυτό σημαίνει λοιπόν τι? Ότι ο αγώνας είναι πολύ σκληρός και εκεί οφείλεται η φήμη του. Το ξέρουμε αυτό, ο πιο σκληρός αγώνας στην Ευρώπη. Και καλούνται οι μηχανικοί να φτιάξουν τα αυτοκίνητα με τέτοιο τρόπο ώστε να αντέχουν. Και η τεχνολογία αυτή βεβαίως δοκιμάζεται στους αγώνες του αυτοκίνητου και συνεχεία μεταφέρεται στα αυτοκίνητα των καθημερινών ανθρώπων της διπλανής πόρτας. Διακρίνεται σε τρεις διαφορετικές περιόδους. Η πρώτη περίοδος είναι η περίοδος της δεκαετίας του 1950, όπου ξεκίνησε το ράλι Ακρόπολης. Σε αυτή την πρώτη περίοδο ο αγώνας αυτός ήταν ένας αγώνας αντοχής για τα πληρώματα. Τα χιλιόμετρα ήταν πάνω από 2.000 κάθε φορά, ίσως και 3.000. Οι οδηγοί και οι συνοδηγοί καταπονούντουσαν πάρα πολύ, γιατί έπρεπε περίπου να διασχίσουν όλη την Ελλάδα. Μετά από αυτή την πρώτη περίοδο ξεκίνησε η περίοδος περί τα μέσα της δεκαετίας του 80 των Group B αυτοκινήτων. Εκεί εμφανίστηκαν πλέον σε επαγγελματική βάση οδηγοί από το παγκόσμιο στερέωμα. Τα αυτοκίνητα έγιναν πάρα πολύ δυνατά, περισσότερο δυνατά από όσο πιστεύαμε ότι μπορεί να είναι και πολλές φορές πάρα πολύ επικίνδυνα. Αυτή λοιπόν η εποχή του Group B των τεράτων του Ακρόπολης τελείωσε το 1997-98. Από εκεί ξεκινάει η τρίτη περίοδος του ράλι Ακρόπολης με τα αυτοκίνητα WRC, που είναι στην ουσία μιας άλλης γενιάς αυτοκίνητα με κινητήριος τούρμπο 2.000 κυβικά και πάρα πολλές βελτιώσεις ό,τι αφορά τους κινητήρες και τα ηλεκτρονικά βοηθήματα. Αυτή η εποχή συνεχίζεται μέχρι και σήμερα. My father did it in the past already. Everybody said that he was very demanding, I would say, and it's really true. It's one of the tougher events, and if it hits you, it can be quite painful. It's one of the hardest rallies, you know. Usually at that time of year, exceptionally hot temperatures, difficult to keep a good tyre on the car, really demanding in terms of punctures, but also in terms of the mechanical integrity of the car as well. I think it's very true what the legend says about the rally, let's say. It's a very special event. It's a bit different than the others.
Το Ακρόπολης θεωρώ ότι συνυπολογίζεται μεταξύ των σημαντικότερων αγώνων του πρωταθλήματος και για την ιστορία του. Δεν είναι πολλοί αγώνες με 70 χρόνια ιστορία. Και γιατί έχει ένα διαφορετικό χαρακτήρα συγκριτικά τουλάχιστον με τους άλλους χωμάτινους αγώνες του πρωταθλήματος. Είναι πολύ σκληρός. Σκληρό είναι και το ράλι σαφάρι. Ωστόσο, είναι τελείως διαφορετικές οι συνθήκες. Μέσα από το επάγγελμά μου έχω πάρει τόσα χρόνια πληροφορίες και από τους οδηγούς και από τους επικεφαλείς των ομάδων ότι ήταν πάντα μεταξύ των στόχων τους να μπορέσουν να τελειώσουν αυτό το δύσκολο αγώνα. Αν πάμε 20 χρόνια, 30 χρόνια πίσω, ο κατασκευαστής που κέρδιζε τον αγώνα, την Κυριακή που ακολουθούσε τον αγώνα, υπήρχαν ολοσέλιδες καταχωρήσεις. Νικήσαμε το Ράλι Ακρόπολης πρώτη γενική στο δυσκολότερο αγώνα και παραδίπλα άλλη ολοσέλιδη, ο λαστιχάς, ό,τι φόραγε αυτά τα λάστιχα. Οι θερμοκρασίες τεράστιες, οι εξαντλητικές που αναπτύσσονται και η κακή σε εισαγωγικά ποιότητα των δρόμων όσο για να τους επισκευάσουν, ήταν αυτό που δημιουργούσε το χαρακτήρα του Ακρόπολης, το έκανε εξαντλητικά σκληρό. Και έχουν υπάρξει Ακρόπολης πολύ σκληρά σχεδιαστικά, όπου αυτοκίνητα που ξεκίνησαν παρθένα τον αγώνα πήγαν για σκουπίδια. Ο αγώνας είναι αγώνας, το λέει η λέξη. Απλώς ήταν πολύ μεγαλύτερα, περισσότερα τα χιλιόμετρα, σκληρότεροι δρόμοι, οπότε ήταν και πιο δύσκολο να τερματίσεις. Οι συμμετέχοντες παλιά όταν τερμάτισαν δεν ασχολιόντουσαν με τη θέση. Θεωρούσαν άθλο ότι τερματίσαν στο Ακρόπολης. Και όταν την επόμενη χρονιά πήγαινες για κάποια βοήθεια, για κάποιο sponsoring, δεν σε ρωτούσε κανείς για τους υπόλοιπους αγώνες. Απλώς σε ρωτούσε, έχεις τερματίσει σε Ράλι Ακρόπολης. Θεωρείται το Ράλι Ακρόπολης το νούμερο 1. Ήταν ένας εξαιρετικός αγώνας. Καθήλωσε δεκάδες χιλιάδες θεατές. Ήταν ο καλύτερος τρόπος να εορταστούν τα 70 χρόνια του Ακρόπολης και να δοθεί το σήμα για άλλα τόσα. Αξίζουν συγχαρητήρια σε όλους τους ανθρώπους που εργάστηκαν σκληρά για αυτό το εξαιρετικό αποτέλεσμα. Η ζωή μου η μισή είναι το Ράλι Ακρόπολης. Ξεκίνησα σαν θεατής, όπως και οι περισσότεροι στις ηλικίες μας τότε, τη δεκαετία του 80, ανεβαίνοντας στα βουνά, βλέποντας τον Κόλιν Μακρέι, τον Κάρλος Σάινθ και στη συνέχεια όλους τους μεγάλους οδηγούς. Στη συνέχεια η εμπλοκή έγινε λόγω της συμμετοχής του αδερφού μου στους αγώνες. Ο Λάμπρος έτρεχε και εγώ έτρεχα να κάνω όλα τα υπόλοιπα. Ο αγώνας κατηφόρησε προς την Πελοπόννησο και τότε μου προτάθηκε από την Έλπα να αναλάβω εγώ τον αγώνα. Και ανέλαβα τότε το 2011 να διοργανώσω τον αγώνα. Ασχολούμαι με αυτόν τον χώρο σχεδόν από τα 18 μου. Σαν κριτής, μετά όταν έβγαλα δίπλωμα σαν αγωνιζόμενη, όταν σταμάτησα τους αγώνες, όταν πλέον αποφασίσαμε να κάνουμε οικογένεια, ασχολήθηκα από την πλευρά της οργάνωσης. Δεν αντιμετώπισα ποτέ πρόβλημα. Είναι ένας χώρος που με δέχτηκε, τον αγάπησα, τον αγαπώ. Μια μέρα μπορεί να μην κάνω τίποτα και θα προγραμματίσω σίγουρα να βρω πάσο, να κάνω ένα ράνο, να φτιάξω το πρόγραμμα για να πάω. Αλλά δεν αποκλείεται το πρωί που θα ξυπνήσω να μην πάω. Και πάλι όμως θα είναι σαν να πήγα και πάλι θα είμαι πάνω από το κομπιούτερ, θα παρακολουθώ τα αποτελέσματα και να έχω αγωνία και είναι σαν να συμμετέχω. Όσο αναπνέω δηλαδή, θα με απασχολεί. Για να αγωνιστεί κανείς στο Ράλι Ακρόπολης χρειάζεται οδηγικό ταλέντο, ευφυΐα, αντοχή στις δύσκολες οδηγικές συνθήκες, οικονομική άνεση, αν πρόκειται για ιδιώτη, και μια πολύ καλά προετοιμασμένη ομάδα. Το Ράλι Ακρόπολης δεν είναι ένας απλός αγώνας. Ένας οδηγός για να μπορέσει να διεκπεραιώσει ένα Ράλι Ακρόπολης πρέπει να έχει κάνει πολλή γυμναστική, πρέπει να έχει προετοιμαστεί κατάλληλα για αυτόν τον αγώνα και φυσικά πρέπει να έχει γνώση των ειδικών του αγώνα. Οι Έλληνες οδηγοί δεν είναι επαγγελματίες οδηγοί στην πλειονότητά τους. Ελάχιστοι είναι αυτοί που κατά καιρούς έχουν τρέξει στο Ράλι Ακρόπολης σαν επαγγελματίες, ενώ αντίστοιχα οι περισσότεροι από τους ξένους που συμμετέχουν στο Ράλι Ακρόπολης είναι επαγγελματίες ή μη επαγγελματίες οδηγοί. Για αυτούς το αυτοκίνητο είναι γραφείο.
Στην Ελλάδα τα πράγματα είναι διαφορετικά, αλλά σε κάθε περίπτωση είναι τιμή για ένα ελληνικό πλήρωμα να συμμετέχει σε ένα τόσο σημαντικό αγώνα. Οι καρότες ξεκινάμε από την οδηγική. Πρέπει να ξέρουν να οδηγεί αγωνιστικά. Κάποιοι έχουν το χάρισμα να έχουν την αίσθηση της αγωνιστικής οδήγησης περισσότερο από κάποιους άλλους. Από εκεί και πέρα είναι ένας αγώνας που απαιτεί εξαιρετική φυσική κατάσταση, εξυπνάδα, πλάνο, σχέδιο, γιατί το Ακρόπολης, όσο και αν έχει μικρύνει με βάση τους κανονισμούς του Παγκοσμίου Πρωταθλήματος ράλι σε χιλιόμετρα, απαιτεί σύνεση και σωστό προγραμματισμό στο πού θα επιτεθείς, πού θα φυλάξεις και πώς θα το αντιμετωπίσεις. Flat right and flat right 60, fast right minus times 5. Θα πρέπει να είσαι λίγο manager, να μπορέσεις να βοηθήσεις ούτως ώστε να είναι ικανοποιημένοι οι χορηγοί. Θα πρέπει να είσαι λίγο ηθοποιός, ούτως ώστε να είσαι σε συνεντεύξεις τύπου παρουσιάσεις και οτιδήποτε άλλο, πράγμα το οποίο ισχύει λίγο πολύ και για τους ξένους. Θα πρέπει να είσαι λίγο αργόσχολος για να έχεις τον χρόνο να κάνεις όλες αυτές τις δοκιμές που απαιτούνται και να είσαι προετοιμασμένος στις μέρες του αγώνα. Θα πρέπει να είσαι λίγο πλούσιος, ούτως ώστε να μπορείς να αντιμετωπίσεις όλα τα απρόβλεπτα έξοδα που πιθανόν θα. Στις περισσότερες των περιπτώσεων η εμπειρία λέει ότι ξεπερνάνε τα προϋπολογισμένα, άρα υπάρχουν πάρα πολλοί παράγοντες, πάρα πολλές παράμετροι σε αυτή την εξίσωση. Είναι μια συλλογική δουλειά και μάλιστα έχει και πολύ εγωισμό. Και θα το εξηγήσω τι εννοώ. Θέλει να αποδώσει 100% το αυτοκίνητο αφού έχει προετοιμαστεί σωστά, να αποδώσουν 100% οι μηχανικοί την ώρα που θα κληθούν να αντιμετωπίσουν το πρόβλημα και να το λύσουν, να αποδώσει 100% οδηγικά οδηγός, 100% συνοδηγός και στο τέλος ανεβαίνουμε οι δύο στη ράμπα. Η πιο ωραία στιγμή, μια κορύφωση είναι όταν ανεβαίνει το αυτοκίνητο στη ράμπα για να τερματίσει ο πρώτος, που ουσιαστικά εμείς εκεί τελειώσαμε τη δουλειά μας. Εκεί σε πιάνουν τα δάκρυα. Γιατί έχεις μια εβδομάδα που τρέχεις και όταν ανεβαίνει το αυτοκίνητο στη ράμπα με τον τερματισμό που λες πήγαν όλα καλά, τελειώσαμε, έρχονται και τα δάκρυα, ξέρεις, έχει το ξέσπασμα. Αγκαλιά, δάκρυα. It's been nearly a year since he's been able to do this. He hasn't won a rally since Acropolis last year. Yes, he can do it. He can remember how to open the bottle of champagne. Bastard! Φέτος περιμένω τον τερματισμό με χαμόγελα, όπως κάθε χρόνο. Νομίζω δεν υπάρχει καλύτερο το να είναι όλοι ευχαριστημένοι, να μην έχει γίνει κανένα απρόοπτο, το οποίο να μην μπόρεσε να αντιμετωπιστεί έγκαιρα και σωστά. Οπότε νομίζω ότι αυτό που πρέπει όλοι να περιμένουμε, εγώ τουλάχιστον αυτό περιμένω περισσότερο απ' όλα, είναι ένας τερματισμός με χαμόγελα από όλους τους εμπλεκόμενους. Thank you, boys. Good job. Επειδή είχα την τύχη να ζήσω τα παλιά τα χρόνια αρκετά πολύ μεγάλους, δηλαδή αυτούς που έχουν αφήσει ιστορία οδηγούς, θέλω να ξεχωρίσω φυσικά τη Μισελ Μουτόν που στο κάτω-κάτω της γραφής έχει κερδίσει και το Ράλι Ακρόπολης και ήταν πραγματικά σπουδαία και είναι ακόμα σπουδαία και σαν οδηγός αλλά και σαν άνθρωπος. Για μένα δύο από τους καλύτερους υπόλοιπους θεούς, όπως τους λέμε τώρα, οδηγούς του Ράλι Ακρόπολης είναι ο Βάλτερ Έλτ και ο Μπιόν Βάλτεγκαρτ. Πρώτος τερμάτισε ο Γερμανός Βάλτερ Ρέρλ, 31 ετών, που είχε θριαμβεύσει και στο Ράλι Ακρόπολης το 1975. Για μένα είναι ο Κόλιν Μακρέι αυτός ο οποίος έγραψε ιστορία, άφησε ας πούμε ανεξίτηλο το στίγμα του στο Ράλι Ακρόπολης. Σίγουρα είναι ο Άριο Βάτανεν. Υπάρχουν και άλλοι οδηγοί οι οποίοι κατά καιρούς ξεχώρισαν. Ο Σόλμπεργκ ήταν πάρα πολύ αγαπητός, ο Λεμπ έκανε την δική του πορεία, αλλά στο μυαλό μου είναι πάντα ο Μακρέι. Εγώ είμαι μεγάλος φαν του Λεμπ. Δεν μπορώ να το κρύψω και
Θεωρώ ότι είναι ο άνθρωπος που άλλαξε την ιστορία στο motorsport. Ο τρόπος οδήγησής του όταν ξεκίνησε ήταν ο μοναδικός που μπορούσε να το κάνει και το έκανε τόσο απλά και χαρισματικά που οι άλλοι δεν μπορούσαν να καταλάβουν γιατί χάουνε, γιατί βλέπαν απ' έξω έναν οδηγό να οδηγάει στρωτά, ίσια, αργά στα δικά τους τότε οδηγικά, πιστεύω, και τους κέρδιζε. Οπότε είμαστε η εποχή πριν το LEB και η εποχή μετά το LEB, θέλω να πω εγώ. Σαν οδηγοί Έλληνες είναι πάρα πολύ μεν, αλλά δύο θα ξεχωρίσω που έχουν φέρει και ο ένας τα καλύτερα αποτελέσματα και ο άλλος το μεγαλύτερο θέαμα. Τον Σιρόκο θα πρέπει να πω, που έχει φέρει νομίζω 2 φορές δεύτερη θέση στο Ράλι Ακρόπολης με πάρα πολλούς μεγάλους ξένους οδηγούς, και φυσικά τον Γιώργο Μοσχού, ο οποίος Γιώργος Μοσχού ξεσήκωνε πάντα τα πλήθη και έχει και τερματισμούς και καλές θέσεις στον αγώνα. Και το φαινόμενο Ιαβέρης, τι να πει κανείς γι' αυτόν? Θεωρώ ότι ο πατέρας μου είναι μια κατηγορία από μόνος του. Και ήταν τόσο εντυπωσιακά αυτά που έκανε, δηλαδή όταν συγκρίνεται με τους οδηγούς του παγκοσμίου της εποχής του, που ήταν τότε 20 κορυφαία ονόματα, η υπερηφάνεια ξεχύλιζε. Γεια σου Ιαβέρη με τις μπάντες σου! Γεια σου Τάσο με τα παιδιά σου! Θεωρώ ότι είμαι πάρα πολύ τυχερός, όχι μόνο επειδή είναι αυτός ο Ιαβέρης που είναι ο ταχύτερος, αλλά επειδή είναι τόσο καλός άνθρωπος και συνδυαστικά είμαι πάρα πολύ περήφανος γι' αυτόν. Αν με ρώταγε κάποιος ποιος είναι ο καλύτερος Έλληνας οδηγός, ο καλύτερος, όχι ο ταχύτερος, θα λέγω Σιρόκο. Διότι είχε στρατηγική, προγραμματισμό, ηρεμία, ευγένεια, χαρακτήρα, πολιτισμό. Έτσι, στο ταχύτερος επιμένω ότι εγώ, ακολουθώντας τις οδηγίες που είδα στον αγώνα τους ξένους να το κάνουν, θεωρώ ότι εδώ και πάρα πολλά χρόνια δεν μπορεί κανένας να μου αμφισβητήσει την ταχύτητα που συγκρίνεται με τους ξένους και πάρα πολλές φορές έχει σοβαρήσει, έχει ξεπεράσει 20 φορές τους καλύτερους. Γι' αυτόν μετράει πρώτα η νίκη σε μια ειδική διαδρομή, μετά η νίκη σε κάποιο αγώνα και στο τέλος η νίκη στο πρωτάθλημα. Το ενδιαφέρον τότε της εποχής ήταν ότι όλοι τρέχανε με την ψυχή στο στόμα για να τελειώσουν το Ακρόπολης. Η συμμετοχή όλου του κόσμου που ήταν πάνω στις ειδικές, μέσα στην ειδική, δίπλα στο αυτοκίνητο. The cheers tell you who's coming. Local hero Jigger, despite exercising the Greek penchant for silly names on the entry form, could well be a top 10 finisher. If applause is any help, he'll probably make it into the top 5. Κάθε εποχή είχε τους ήρωές της, είχε τους θρύλους της, ξεκινώντας από τον Σιρόκο, από τον Τζίγκερ, από τον Ιαβέρη, από τον Στρατισίνο, ο Βοβός. Δεν θα μπορούσα να μην αναφερθώ και στον αδερφό μου, είναι από τους κορυφαίους οδηγούς της τελευταίας δεκαετίας. Ήταν ένα θέαμα που μου άρεσε πάρα πολύ. Από μικρός ήθελα να το παρακολουθώ και στην πορεία είδα ότι ήθελα πιο πολύ να τρέχω από ότι να παρακολουθώ. Πήγαμε με τους φίλους μας και το είδαμε και κάποια στιγμή εγώ βαρέθηκα να βλέπω και μου λένε πλέον να φύγουμε. Μου λέει γιατί δεν σ' αρέσει? Λέω μου αρέσει πάρα πολύ, αλλά θέλω να μπω μέσα. Σε 4 αριστερή λάσπη. Με το Λάμπρο καταλαβαίνεις την ταχύτητα του. Με τον Ιαβέρη, με τον Μοσχού, τα καταλάβαινες αυτά. Φαινόταν ότι ήταν πιο γρήγορο το πέρασμα. Το 1991 βγήκα πρώτος Group Ni και το 2009 ο Λάμπρος Αθανασιούλας βγήκε πρώτος Production. Γιατί τα θεωρώ σημαντικά αποτελέσματα Ελλήνων? Γιατί ήμασταν σε κόντρα με ξένους επαγγελματίες και τους κερδίσαμε. Δηλαδή, εμείς είχαμε αντίπαλο τον Γκρεγκουάρ Ντεμέβιους, Βέλγο, παγκόσμιο πρωταθλητή. Και τον κερδίσαμε πεντακάθαρα, ήταν πολύ μεγάλη επιτυχία σε παγκόσμιο επίπεδο. Οι διηγήσεις τους συνεχίζουν τον θρύλο του ράλι. Έναν θρύλο όχι μουσιακό ή απολιθωμένο, αλλά ζωντανό, που συνεχίζει να εμπνέει. Από τα Ακρόπολης που έχω λάβει μέρος είναι 29 μέχρι στιγμής. Δεν μπορώ να ξεχωρίσω κανένα, ειλικρινά.
Με τον Ιαβέρη, με τις τούμπες, με τον Group 4 και όλα αυτά, με τον Τζίγκερ, έχουν όλα την ιστορία τους. Δεν θα ξεχάσω ποτέ το πρώτο μου ράλι Ακρόπολης με Λάντα, με τον Γιάννη Σταθάτο, που δυστυχώς δεν έχουν βρεθεί ποτέ από τότε. Που βγήκαμε από τον δρόμο στο Βέρμιο, 3 ώρα τα ξημερώματα, και από την τόσο πολύ κούραση και υπερένταση, όπως βγήκαμε και γλιστρήσαμε και πήγαμε και σταματήσαμε σε κάποιο έντρο, γυρίσαμε εδώ και πέσαμε για ύπνο. Χωρίς να ειδοποιήσουμε ότι είμαστε καλά. Και αναστατώθηκε η οργάνωση, βέβαια, απειρία έτσι. Δεν ξεχάσω ποτέ την ειδική της Βουλιαγμένης που ξεκινούσε από τα λιμανάκια και έβγαινε απέναντι από το Island. Μια πολύ μικρή ειδική, αλλά με κόσμο που θύμιζε ντέρμπι ποδοσφαίρου. Είχε την υπομονή και την ψυχραιμία να κάθεται δίπλα μου και παρόλο που είχε 2 παιδιά να τον περιμένουν, να πηγαίνουν μαζί ειδικές διαδρομές. Στην αρχή δεν τον άκουγα και πάρα πολύ. Τον άκουγα δηλαδή, αλλά όχι πάντα. Die Leute hier, das schöne Land, du gehörst wie zur Familie dazu und das macht das Ganze aus. Es ist einer der schwersten Rallye in Europa und das ist eben die Herausforderung, immer etwas bezwingen zu können. Το Ράλι Ακρόπολης για μένα είναι μέρος της όλης μου αγωνιστικής δράσης. Είναι ένας αγώνας ο οποίος πάντα για μένα αποτελούσε μια μεγάλη πρόκληση, γιατί συγκρινόσουν πάντα με τους καλύτερους οδηγούς. Ο κόσμος, ο οποίος πάντα ήταν πάρα πολύ στα βουνά, ο οποίος σε υποδεχόταν πάντα με πολύ μεγάλη αγάπη και μεγάλο χειροκρότημα, όλα αυτά μαζί είναι το Ράλι Ακρόπολης. Greek driver Aris Vovos, who was determined to get a good result to enhance his status as Greece's top rally driver. I have won this rally in '92, and of course I have a fantastic memory, even if it was one of the hardest rally for me, and it should be part of the championship, and I think the organizer have managed this year to do a great job due to the condition they had. Εγώ ήμουν πέμπτος, ήμουν πρώτος Έλληνας, ήταν δεύτερος ο teammate μου ο Γιώργος Ομοσχούς, είχε καταλήψει ο Τζίγκερ. Θα σας πω μια λέξη, ευτυχισμένος. Σιγά σιγά μπαίνει στο πετσί του νικητή και ήταν πραγματικά όμορφα. Γενικά υπήρχε μεγάλη τιμή τα χρόνια εκείνα, νομίζω και σήμερα, στον πρώτο Έλληνα. Η πλέον προσωπική στιγμή που θυμάμαι πολύ έντονα, η πιο συγκινητική στιγμή, είναι η νίκη του αδερφού μου, του Λάμπρου, το 2009. Και την Κυριακή βρεθήκαμε για 20 δευτερόλεπτα πρωτοπόροι και κάναμε την πρώτη νίκη στο παγκόσμιο που είχαμε φέρει το 2009 στην κατηγορία μας. Είναι μια σκηνή η οποία την βλέπω ξανά και ξανά, την ξαναζώ, έχω ακόμα τις εικόνες στο κινητό μου. Abu Dhabi's Spirit of the Rally Award this week has been awarded to local star Lambros Athanasoulas. Emotional scenes as he claims the PWRC win and the WRC point after a tremendous drive at his home events. Το να κερδίσει ένας Έλληνας στην κατηγορία του απέναντι σε παγκόσμιους πρωταθλητές, σε πρωταθλητές της χώρας του, χωρίς να έχει την υποστήριξη που έχουν αυτοί, ήταν τρομακτικό. Και το αναγνώρισαν και παγκοσμίως. Αυτό ήταν μια πολύ δυνατή σκηνή. Η επόμενη δυνατή σκηνή που θυμάμαι και επίσης δεν θα την ξεχάσω ποτέ, είναι το 21 φεύγω από την εκκίνηση στην Ακρόπολη και κατευθύνομαι προς το Σύνταγμα. Θυμάμαι ότι με την κίνηση και όλο αυτό το πρόβλημα που επικρατούσε, χάσαμε την εκκίνηση του πρώτου αυτοκινήτου και μπαίνω τρέχοντας στην κερκίδα και παγώνω από το θέαμα. Δηλαδή, πραγματικά ένιωσα ανατρίχες εκείνη την ώρα. Πετυχαίνω τον Νίκο απέναντί μου, ο οποίος και αυτός ήταν σε τέτοια κατάσταση. Αγκαλιαστήκαμε και κλαίγαμε παρέα μπροστά στον κόσμο. Δεν μας ενδιέφερε τίποτα, μας βλέπανε. Αυτό δεν θα το ξεχάσω. Το 2005 που ξεκινούσε η περιδική, ήταν η πρώτη φορά που γινόταν κάτι τέτοιο σε αγώνα παγκοσμίου πρωταθλήματος. Θα ξεκινούσε στις 6. Στις 5 και 4 παίρνει τηλέφωνο τότε υπεύθυνος και μου λέει: Ανίτα, πρέπει να καθυστερήσει η εκκίνηση. Το θέαμα δεν είναι σωστό, είναι τραγικό, είναι μισοάδιο το στάδιο. Εκείνη την ώρα η απάντηση αυθόρμητη δική μου είναι: ας περιμένουμε λίγο, είναι αγώνας, δεν μπορούμε να αλλάξουμε το ωράριο, δεν υπάρχει κάποιος
πραγματικός λόγος για να καθυστερήσουμε την εκκίνηση. Δεν μπορεί να γίνει αυτή τη στιγμή. Μετά από 20 λεπτά, δηλαδή 6 παρά 25 παρά 20, χτυπάει πάλι το τηλέφωνο με παλόμενη φωνή. Αυτό που γίνεται είναι θαυμάσιο. Το στάδιο έχει γεμίσει και υπάρχουν χιλιάδες κόσμου απ' έξω που περιμένει. Αυτό δεν περιγράφεται. Όταν μπήκα μέσα στο στάδιο και το είδα, φαντάζομαι ότι τα ίδια συναισθήματα όλων των 68.000 τότε που μπήκαν μέσα στο στάδιο, νομίζω ότι ήταν τα ίδια συναισθήματα με όλους. Πραγματικά δέος. 70,000 rally fans have gathered to the championship's most impressive ever super special. This will be an event to remember. The vast number of rally addicts, for once brought together in a single venue, is creating a super special atmosphere. Αυτό το ΆΚΑ ήταν το πρώτο ΆΚΑ. Ήταν καταπληκτική ιδέα. Νομίζω ότι έγινε κάτι το οποίο πραγματικά και οι οδηγοί όλοι οι οποίοι είχαν έρθει είχαν ξετρελαθεί. Και βέβαια δεν μπορώ να αφήσω έξω και το 2022 πέρυσι που επανήλθε το ΆΚΑ. Δεν νομίζω ότι υπάρχουν λέξεις που μπορούν στο ελάχιστο να περιγράψουν το συναίσθημα του ότι καταφέραμε να γεμίσουμε το ΆΚΑ. It's impressive to see so many people in the stadium. It's an incredible atmosphere. Έδωσε δυνατότητα σε 80.000 ανθρώπους να δουν τι είναι το Ακρόπολης. Από αυτές τις 80.000, πολλοί θα ακολούθησαν μετά. Γέμισε το ΆΚΑ. Αυτό είναι εξωστρέφεια. Αυτό είναι έργο κάποιων ανθρώπων. Απαιτεί για μένα σεβασμό όλο αυτό. Είδαμε ένα ΆΚΑ διαφορετικό. Είδαμε τον κόσμο μέσα σε ένα γήπεδο να ζητοκραυγάζει και να χαίρεται, ενώ μέχρι πρότινος οι εικόνες που είχαμε και που έχουμε δει ήταν χημικά, βία και εικόνες που δεν ταιριάζουν. Λοιπόν, ο μηχανοκίνητος αθλητισμός ενώνει και μπορεί να βγάλει τον καλό μας σε αυτό. When you drive for a crowd like this, then these kind of states are worth it. Όταν έβλεπα τη ζωντανή μετάδοση, γιατί αυτή τη φορά δεν κατέβηκα, δεν το είδα ζωντανά και το έβλεπα από τη ζωντανή κάλυψη, με τον εθνικό μας ύμνο. Εκεί ήταν πραγματικά ένα άλλο δέος, το οποίο τουλάχιστον νομίζω άγγιξε όλους όσοι ήταν εκεί και όσοι το είδαν και στην τηλεόραση. Η ευρύτερη περιοχή της πλατείας Νερού, στην αρχή της Αθηναϊκής Ριβιέρας, θα φιλοξενήσει τα πληρώματα σε μια θεαματική διαδρομή μήκους 1,5 χιλιόμετρου. Πάρα πολύ ωραία. Ο καλύτερος τρόπος να ξεκινήσουμε τα 70 χρόνια Ακρόπολης. Ήταν φανταστικά και ο κόσμος και όλα. Ο αγώνας όμως μόλις ξεκίνησε. Αύριο ακολουθεί μια τεράστια μέρα και το Σάββατο. As the sun sets on this historic day, let us not forget the journey it took to get here. 8 long years of absence from the WRC calendar, 8 years of longing and anticipation. Το γεγονός ότι ο αγώνας έχασε τη θέση του από το ημερολόγιο του Παγκόσμιου Πρωταθλήματος είναι λογικά
το ξεκίνημα της χειρότερης περίοδου του. Κανένας αγώνας στο καλεντάρι του WRC δεν είναι δεδομένος. Κάποια στιγμή, για λόγους που δεν μπορώ να γνωρίζω αυτή τη στιγμή, αποφασίστηκε ότι θα διακοπεί το Ράλι Ακρόπολης και θα βγει από το καλεντάρι. Προφανώς αυτό είναι ένα δυσάρεστο συναίσθημα, γιατί ένας αγώνας στον οποίο έχει συνηθίσει τόσα χρόνια, τον παρακολουθείς, είτε τρέχεις είτε τον παρακολουθείς, δεν ήταν ευχάριστο. Αν πέσεις από την κορυφή σε κάτι μικρότερο, η υποβάθμιση σε σημαδεύει. Από εκεί και πέρα έγινε φοβερά μεγάλη προσπάθεια για την επιστροφή του και νομίζω ότι τις προσπάθειες της οργάνωσης, της πολιτείας, της Παγκόσμιας Ομοσπονδίας επιβράβευσε ο κόσμος με την παρουσία του στα βουνά. Over the past decade, we have been on our own journey with many twists and turns. Greece is now driving its own future, making major strides in innovation, technology and sustainability. Ο ιστορικός μας αγώνας γιορτάζει φέτος 70 χρόνια παρουσίας στη διεθνή αθλητική σκηνή. Είναι λίγες οι αθλητικές διοργανώσεις και πολύ λιγότεροι αγώνες αυτοκινήτου με ανάλογη ιστορία. Διαπιστώσαμε πόσο σημαντικό είναι το Ράλι Ακρόπολης για την Ελλάδα όταν το χάσαμε. Ήταν φοβερό το συναίσθημα ότι ξαναγύρισε και τα καταφέρανε και να γυρίσει ο αγώνας πίσω. Ανακοινώθηκε η επιστροφή του Ακρόπολη στις 26 Μαρτίου του 2021. 25 Μαρτίου του 2021 γιορτάζαμε τα 200 χρόνια από την Επανάσταση και την επόμενη μέρα γιορτάσαμε την επιστροφή του Ράλι Ακρόπολη στο Παγκόσμιο Πρωτάθλημα Ράλι. Και όλες τις χρονιές που επανήλθε το Ακρόπολη σε αυτές τις λίγες τώρα, είπα στους συνεργάτες μου ότι γεια σας. Ό,τι δουλειά να έχω, όπου να βρίσκομαι, είμαι εκεί. Τι 70, τι 71, τι 50, τι 40. Το θέμα είναι να αξιοποιήσουν την έννοια του Ράλι Ακρόπολης σαν μεγάλο πόλο έλξης, έτσι για να μαζευτεί κόσμος, να πάει στην ενδοχώρα, να πάει να δεις και αυτό που είναι πραγματικά σπουδαίο. Ήταν ένα, ας το πούμε, πανηγύρι για όλα τον κόσμο που ήταν κοντά στους αγώνες, από τα χωριά που περνάγαμε μέσα από τις πλατείες. Για μένα κάθε Ακρόπολης είναι επαιτειακό. Είναι τόσο μεγάλη προσπάθεια να καταφέρω να τρέξω, που κάθε φορά που φτάνω στην εκκίνηση είναι τέτοια η χαρά, που νομίζω ξεπερνάει το τι είναι, αν είναι 10 χρόνια, 20 χρόνια, 70 χρόνια κτλ. Στην εκκίνηση κάθε Ακρόπολης για μένα είναι ένα πανηγύρι, οπότε κάθε χρόνο για μένα είναι το ίδιο. Το Ακρόπολης είναι ένας πάντα σκληρός αγώνας και αυτόν τον χαρακτήρα προσπαθούμε και θέλουμε να διατηρούμε πάντα, ιδιαίτερα φέτος που είναι και τα 70 χρόνια του αγώνα. Μεταδίδεται παγκοσμίως σε εκατομμύρια τηλεθεατές. Αντιλαμβάνεσαι λοιπόν ότι τα ωφέλη για τη χώρα είναι τεράστια. Το Ράλι Ακρόπολης για την Ελλάδα είναι μια παγκόσμια διαφήμιση. Σαφέστατα βοηθάει πολύ την τοπική οικονομία. Το Ακρόπολης είναι 70 χρόνια ιστορία. Είναι μια ευκαιρία για εκδρομή. Είναι μια ευκαιρία για να ανακαλέσουμε μνήμες. Είναι μια ευκαιρία να βρεθούμε με τους φίλους μας. Είναι μια ευκαιρία να απολαύσουμε την ελληνική φύση. Στην συνδυασμό με όλα αυτά είναι και το αθλητικό θέαμα. Είναι και κάτι μοναδικό, ας πούμε, το οποίο μπορείς να δεις. Όλα αυτά μαζί σε κάνουν να θες να επιστρέψεις ξανά και ξανά και ξανά. Φέτος γιορτάζουμε τα 70 χρόνια του αγώνα. Έχουμε προγραμματίσει κάποιες δράσεις εορταστικές για να το γιορτάσουμε όπως μόνο εμείς οι Έλληνες γνωρίζουμε και να γιορτάσουμε και έναν αγώνα ο οποίος μεγάλωσε, ορίμασε, ανδρώθηκε και τώρα ζει τη δεύτερη νιώτη του. Θα δώσουμε μια υπόσχεση μεταξύ μας, οργανωτές, συμμετέχοντες και θεατές, ότι κάθε χρόνο θα έχουμε έναν καλύτερο αγώνα.
Έχω πολύ ευχάριστες αναμνήσεις από τους αγώνες. Χάρηκα, δεν μετανιώνω τίποτα από αυτό που έκανα και πραγματικά και το Ράλι Ακρόπολης προφανώς είναι κομμάτι αυτής της επιθυμίας και της αγάπης. Όπως ήταν μια ευχή για μένα που δεν πραγματοποιήθηκε ποτέ, είναι να τα κατοστήσει. Χωρίς τους ανθρώπους που γνωρίσαμε σήμερα και όλους όσους προηγήθηκαν πριν από αυτούς, το Ράλι Ακρόπολης δεν θα ήταν αυτό που ξέρουμε και περιμένουμε με ανυπομονησία κάθε χρόνο. 70 years of Acropolis Rally. Congratulations. Η άνοδος της κορδέλας της Πάρνηθος. Happy birthday, Acropolis Rally. ...70 years of Acropolis Rally. Thanks for the memories. In a demonstration of speed. Congratulations for 70 years of Rally Acropolis. Happy birthday, Acropolis Rally. "70 years Acropolis Rally. Thanks for the memories." 70 years of Acropolis Rally. Congratulations. With respect to the victims of the flooding in this region, there was no celebrations on the